Γεια χαρά φίλες και φίλοι, είμαι ο Αργύρης από το Heroes for a Day και είμαστε εδώ με μια ακόμα φιγούρα. Αυτή τη φορά έχω τον Superman από την DC Collectibles. Την DC Collectibles πραγματικά τη λατρεύω γιατί είναι μια εταιρεία που ευθύνεται και σε συλλέκτες, όχι μόνο να βγάζει μαζική παραγωγή, οπότε οι φιγούρες της είναι ποιοτικά υπέροχες. Υπέροχες πραγματικά. Σε αντίθεση βέβαια με τη Hasbro, η οποία θέλει μόνο μαζική παραγωγή και παιχνίδια δηλαδή, οπότε δεν είναι πάντα ποιοτικά το αποτέλεσμα το ίδιο ή ξαναχρησιμοποιεί τις ίδιες φιγούρες και απλά τους αλλάζει κάποια πράγματα. Ο Superman εδώ είναι με τη στολή που είχε στην αρχή του New 52, του reboot δηλαδή των comics της DC, παρόλο που είχε τα βασικά χαρακτηριστικά της στολής του Superman, έτσι διέφερε αρκετά. Καταρχάς ήταν τελετουργική κρυπτονιανή στολή και όχι σπάντεξ που το έραψε η μάνα του, έτσι, εξαλείφοντας και τις τελευταίες υπόνοιες ότι ο Σούπερμαν μπορεί να είχε ελληνικές ρίζες, αφού έκανε για αυτόν τη δουλειά η μάνα του. Το κακό που έχει η DC Collectibles είναι ότι δεν έχει μεγάλη ποικιλία. Πολλές φορές αναλώνεται στο να βγάζει φιγούρες με τους ίδιους ήρωες, αλλά βάσει διαφορετικών σχεδιαστών από τα κόμιξ. Για παράδειγμα, αυτή εδώ η φιγούρα είναι βάσει των designs του Jim Lee, όταν είχε ασχοληθεί έτσι με την έναρξη του New 52 και υπήρχαν τα πρώτα σχέδια έτσι, στα promo, στα διαφημιστικά και ήταν ο Jim Lee που είχε ασχοληθεί με αυτό, οπότε έχουμε το δικό του design στη φιγούρα και είναι πάρα πολύ ωραίο, είναι ο κώδης, είναι ο Superman όπως πρέπει να είναι, έτσι, είναι powerhouse που λέμε. I don't care. Kick his ass! Αυτό που μου άρεσε πάρα πολύ είναι οι διαγραμμίσεις. Έχουν πετύχει πάρα πολύ ωραία τις διαγραμμίσεις σε όλη την έκταση της στολής, της πανοπλίας. Είναι πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ καλά κατασκευασμένο. Οι μπότες του, έτσι, είναι αυτές που λέγαμε, κάποιοι τις είχαν ονομάσει ρομποτικές λόγω του design, αλλά εμένα πραγματικά μου αρέσανε. Και γενικότερα και μόνο το γεγονός ότι είχε φύγει από το spandex, από τη φορμίτσα δηλαδή, ας πούμε το κολάν που φόραγε και φυσικά με το σόβρακο πάνω από το παντελόνι, αυτό ήταν ελεεινό. Εμένα μου δίνει αυτή τη στιγμή λοιπόν πολύ θετικότατη εντύπωση. Πάμε να δούμε πώς κινείται. Το χέρι γυρνάει εκεί στις 360 μοίρες. Δεν έχει πάνω κάτω στον ώμο, έχει όμως κάτι πρωτότυπο, έχει κίνηση στο δικέφαλο, στο bicep εδώ. Επίσης στον αγκώνα απλό joint, 90 μοίρων, ομοίως και στο άλλο χέρι. Τα πόδια πάνε μπροστά, το γόνατο και αυτό λυγίζει στις 90 μοίρες, πολύ απλά τα πράγματα. Το κεφάλι του γυρίζει, πάει λίγο αριστερά, λίγο δεξιά, δεν κάνω απόπειρα να το γυρίσω πάρα πολύ, μη φύγει, αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο. Η κάπα είναι από μαλακό πλαστικό, εύκαμπτο, αλλά έχει ωραίο σχήμα, έτσι, σχεδόν σαν να ανεμίζει. Έχει εδώ με μαύρο, όχι με κίτρινο, με μαύρο το έμβλημα του οίκου του L. Από πλευράς posability δεν έχει λίγο, δηλαδή περιορίζεται αρκετά. Για παράδειγμα, με τα χέρια στη μέση, ας πούμε, δεν μπορούμε να του βάλουμε εύκολα η κλασική της στάση, ας πούμε, του Superman που παίρνει την περιεροϊκή. Ωστόσο, μπορείτε όμως έτσι να είστε δημιουργικοί, άμα θέλετε.
ως ένα βαθμό. Αν είχε και εδώ έναν άετο, θα μπορούσε να παράξουμε, ας πούμε, την κλασική εικόνα με την αλήθεια, τη δικαιοσύνη και τον αμερικάνικο τρόπο κτλ. Είναι μια πάρα πολύ όμορφη φιγούρα σε γενικές γραμμές, σε πολύ καλή τιμή. Πιθανόν να κυκλοφορούν ακόμα, παρόλο που έχουν περάσει περίπου 5 και κάτι χρόνια και μερικοί μήνες από το Σεπτέμβριο του 2011. Αλλά παρόλα αυτά, ναι, πιθανόν να τις βρείτε πολύ εύκολα, δεν θα έχει θέμα. Δυστυχώς δεν έχει κάποια άλλα αξεσουάρ, είναι μόνο Superman. Θα μου πείτε να τα κάνει τα άλλα αξεσουάρ, έτσι. Έχει όλες αυτές τις δυνάμεις. Και παραμένει μία από τις πολύ όμορφες φιγούρες που έχει βγάλει η DC Collectibles. Αν δεν κάνω λάθος, πρέπει να είχε βγει και σε πακέτο των 3 μαζί με τον Batman και τη Wonder Woman και σε πακέτο των 7 μαζί με όλα τα μέλη της Justice League από το πρώτο story arc που ήταν ενάντια στον Darkseid. Ελπίζω λοιπόν και αυτό το βίντεο review να σας έδωσε μια πολύ ωραία ιδέα και μια εικόνα του τι είναι η φίγουρα. Άμα σας ενδιαφέρει, καλή συνέχεια και The Heroic continues!